Αναφίβολα πρόκειται για έναν πολυσυζητημένο ανασχηματισμό και δικαιολογημένα έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον. Εδώ όμως θα μου επιτρέψει να κάνω μια παρένθεση. Ότι τα μεγέθη του χρόνου είναι σχετικά. Για εσάς, τους δημοσιογράφους, ταυτίζεται με την ταχύτητα μετάδοσης της είδησης. Όσοι όμως λαμβάνουμε αποφάσεις, χρησιμοποιούμε το χρόνο ως σύμμαχο, περιμένοντας να οριμάσουμε συνθήκες. Άρα μόνο στάσιμο δεν υπήρξαν. Όπως ήδη γνωρίζετε, στο πλαίσιο της Εκτελεστικής Επιτροπής, που συγκλήθηκε 13 Σεπτεμβρίου, ζήτησα και έλαβα κοινή συνενέση τις παραιτήσεις όλων των νεοστέρα αντιδημάτων. Ήταν μια κίνηση αυστηρά συντεταγμένη με την αρχή που είχαμε θέσει ως συνδυασμός προκειμένου η Δημοτική Αρχή να έχει την ευκαιρία να γίνεται κοινωνός νέων ιδεών που συμβάλλουν στο καλό της τοπικής κοινωνίας. Πορευόμενοι λοιπόν σε δύσκολους καιρούς, είναι γνωστή η οικονομική συγκυρία όλων, προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο για τον τόπο, διατηρώντας το όραμά μας ζωντανό, ακόμα και στις στιγμές που αστοχούμε. Προς αυτή την κατεύθυνση χρειαζόμαστε συμμάχους που θα επισημαίνουν τα κακό κείμενα. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τους απερχόμενους αντιδημάρχους, όχι μόνο για το έργο τους, αλλά και γιατί με τη στάση αναδεικνύουν τη σημασία του εμείς έναντι του εγώ. Είμαι βέβαιος ότι θα συνεχίσουν την προσφορά τους τόσο από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου όσο και από όποια θέση ευθύνης τους αναμετωθεί στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Τώρα, το νέο σχήμα είναι το εξής. Αντιδήμαρχος Τεχνικών Έργων Πολεοδομίας Κυκλοφοριακού ορίζεται ο Δημοτικός Σύμβολος της πλειοψηφίας Σωκράτης Λένος. Ως Αντιδήμαρχος Αγροτικών Θεμάτων Πολιτικής Προστασίας ορίζεται ο Δημοτικός Σύμβολος της πλειοψηφίας Παναγιώτης Δάνιας. Ως Αντιδήμαρχος Περιβάλλοντος Καθαριότητος ορίζεται η Δημοτική Σύμβουλος της πλειοψηφίας η κυρία Αντωνίου Μαρεματίου. Ως Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, Παιδείας, Προγραμματικές Ανάπτυξης της Παλιάς Πόλης και Εξυγίανσης της Λίμνης συνεχίζει το έργο ο Δημοτικός Σύμβουλος της πλειοψηφίας κ. Λεωνίδας Παπαδημητρίου. Ως Αντιδήμαρχος Τουρισμού, Αθλητισμού, Επιχειρηματικότητος, Παραδοσιακών Πολιτιστικών Εκδηλώσεων ορίζεται ο Δημοτικός Σύμβολος της πλειοψηφίας Ζήσης Λάζαρος. Αντιδήμαρχος Οικονομικών Κοινωνικής Αλληλεγγύης συνεχίζει το έργο του ο Δημοτικός Σύμβολος της πλειοψηφίας Βαγγέλης Στεριόπουλος. Αντιδήμαρχος Προγραμματισμού, Ανάπτυξης και Διαφάνειας και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης ορίζεται ο Δημοτικός Σύμβολος της πλειοψηφίας Δαμιανού Χρήστος. Σας ευχαριστώ. Υπήρξε και η νέα παρέτηση του κ. Κοτούλα, που δεν συνδυάστηκε όμως μόνο μια παρέτηση, έκανε και δηλώσεις. Είπε ότι από τους πρώτους 3-4 μήνες της θητείας διαπίστωσε μια δολιότητα εναντίον του. Είπε μάλιστα ότι είχε λάθος εκτίμηση, λάθος εμπιστοσύνη σε λάθος ανθρώπους. Στο Δημοτικό Συμβούλιο είπατε ότι η παρέτηση αυτή είναι για επικοινωνιακούς λόγους. Θέλετε να σχολιάσετε και για το μέλλον του κ. Κουτόλα στην ομάδα. Κύριε Νατσούλη, από την ερώτησή σας επιβεβαιώνεται ευθέως το επικοινωνιακούς λόγους. Δεν το είπα εγώ, το είπατε εσείς. Πρώτον αυτό. Δεύτερον,
δεν είμαι σε θέση να ερμηνεύσω την στάση, την επικοινωνιακή στάση. Με λυπεί. Μου δημιουργεί και ερωτηματικά. Παρκήθηκε εντός εισαγωγικών. Ενώ τους είχε ζητηθεί να παραιτηθεί από μένα κατά τη συνεδρία της Εκπαιδευτικής Επιτροπής της 13ης μηνός. Κάτι το οποίο απεδέχθησαν όλοι οι αντιδήμαρχοι μαζί και ο κ. Κοτούλας. Άρα, μια παραίτηση, σε μια παραίτηση που είχε υποβληθεί, είναι δύο αρνήσεις κάνουν μια κατάθεση. Καταλαβαίνετε τι λέω. Είναι οξύμορο το σχήμα βέβαια, αλλά εγώ είμαι υποχρεωμένος να πω ότι έχω εμπιστοσύνη σε όλη την ομάδα και όλοι απαιτούν να υπάρχει αυτή η εμπιστοσύνη, γιατί έτσι μόνο μπορούμε να λειτουργήσουμε υπό φιλία των πολιτών. Γιατί η συνεσταμένη των δράσεων μας έχει αποδέκτες τους συμπολίτες μας, οι οποίοι πραγματικά σε αυτό το χρονικό διάστημα, αυτή την περίοδο, τη δύσκολη περίοδο, έχουν οξυμένα προβλήματα. Αλλά και ο Δήμος έχει οξυμένα προβλήματα, σαν μια γενικότερη κατάσταση που επικρατεί στη χώρα. Κατά συνέπεια, πρέπει να είμαστε όλοι σύμμαχοι και να μην κοιτάζουμε με τις συμπεριφορές μας να δημιουργούμε προβλήματα. Σας είχε αναφέρει από τους 3-4 πρώτους μήνες τα προβλήματα. Προσέξτε. Με συγκεκριμένο αντιδήμαρχο. Δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες. Όλοι οι αντιδήμαρχοι πάντα μου επισημάνουν προβλήματα. Τα οποία υπάρχουν και θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Αυτή είναι η ζωή μας. Σε κάθε σπιτικό υπάρχουν προβλήματα. Και επιδιώκονται οι καλύτερες λύσεις. Και βεβαίως μου είχε αναφέρει προβλήματα. Προβλήματα τα οποία γινόντουσαν γνωστά συλλογικά και επιδιώκονται οι καλύτεροι λύσεις. Το γεγονός ότι κρατήσατε δύο αντιδημάρχους και αλλάξατε τους υπολείπους, αυτό μπορεί να ερμηνευτεί και ότι από κάποιους ήσταν περισσότερο ευχαριστημένος και από άλλους λιγότερο. Σε καμία περίπτωση είπα ότι είμαι ευχαριστημένος από όλους τους αντιδημάρχους. Και το κλείνω εκεί το θέμα. Χωρίς καμία παρερμηνία. Απλά ο νόμος 3052 του 10 προβλέπει ότι από τους 7 αντιδημάρχους οι δύο πρέπει να είναι άμεστοι. Επιβεβαιώνεται ή διαψεύδεται ότι σε αυτήν την επιστολή της προσωπική παραίτησης που έστειλε ο κ. Κοτούλας σας αναφέρει το παράπονο ότι δεν τον προστατέψατε όταν δέχτηκε επίθεση από αντιδήμαρχο άλλο σε έργο το οποίο δεν παρελάμβανε ο κ. Κοτούλας και του ζητούσε ο αντιδήμαρχος να το παραλάβει γιατί είχε τους δικούς του λόγους. Το διαψεύδεται. Θέλω να σας πω το εξής. Η επιστολή που μου απέστειλε ο κ. Κοτούλας είχε εμπιστευτικό χαρακτήρα και αυτό το σέβομαι. Αναφέρεται όμως προσωπικά σε έναν αντιδήμαρχο. Και αυτό το σέβομαι. Τα συμπεράγματα όμως είναι δικά μου. Και βεβαίως επί του συμπερασμάτων θα ενημερωθεί η νέα Εκτελεστική Επιτροπή, η οποία θα συγκριθεί αμέσως μετά τη συνέντευξη και από Δευτέρα θα αρχίσει δουλειά. Όταν δημιουργήθηκε εκείνο το θέμα με τον άλλον αντιδήμαρχο, ο κ. Κοτούλας έδειξε διάθεση να υποβάλει την παραίτησή του σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Τότε. Πάντα στο Δήμο δημιουργούνται προβλήματα. Ναι. Πάντα δημιουργούνται προβλήματα. Και υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, στα οποία μπορώ να παραθμίσω. Αλλά έχω την αίσθηση ότι εάν ασχολούμαστε με το παρελθόν, νομίζω ότι μένουμε στο παρελθόν. Πρέπει να συνεχίσουμε με το μέλλον. Θα μείνει στην ομάδα και ο Σκουτούλας, θα κάτι θέλει. Αυτό δεν είναι θέμα δικό μου. Και βεβαίως θα μείνει με τις υπογραφές που έχει και βεβαίως θα μείνει. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Και αν προσέξατε στο πρόλογο μου, είπα το εξής, ότι έχω εμπιστοσύνη σε όλη την ομάδα, παρόλες τις ιστορίες που δημιουργούνται, τις θα έλεγα με περίεργο τρόπο, για να μην μπω σε άλλα επίπεδα, η ομάδα έχει όλη την εμπιστοσύνη εκ μέρους μου και θα συνεχίσουμε για το καλό
της Ισραηλινής εντολής, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή, ανεξάρτητα από τις κραυγές των επιτηδίων.